ce te încununează cu milă și cu îndurări, de ce umele bunătăți dorirea ta, în noi se vor care vulturului tinerețile tale. Δέστε μέσα στα ψυχιατρία να δείτε πόσο υποφέρουν οι ψυχές των ανθρώπων. Και καλούμεθα εμείς οι λεγόμενοι υγιείς. Ας μην τους ξεχνούμε τους ανθρώπους. Στις προσευχές μας να μην λείπουν οι άνθρωποι αυτοί και από τη μέριμνά μας να οικετεύουμε τον Θεό, να στείλει υπομονή, να στείλει ανακούφιση, να δώσει θεραπεία. Διότι πρέπει να οικειωθούμε τον πόνο των αδελφών μας. Αν δεν κάνουμε έτσι, δεν έχουμε αγάπη. Αν τους ξεχάσουμε, είμεθα εκτός της αγάπης του Θεού. Ο Θεός τους δοκιμάζει για να τους βάλει στη βασιλεία Του, αλλά από μας απαιτεί συμπαράσταση, όχι επειδή είναι εκεί μέσα να λείπουν και από μας. Διότι και εμείς μπορεί να πάμε αύριο εκεί. Σκέψε, ας σκεφτούμε πόσοι άνθρωποι βρίσκονται στην αγωνία του θανάτου και κρίνεται η ζωή τους και έχουν τη συνείδηση να τους ελέγχει και να λέει τώρα τι γίνεται. Αυτός ο πόνος, αυτή η αγωνία να γίνουν δικά μας. Και τότε ο Θεός, ο ετάζων καρδίας και νεφρούς, θα τη γνωρίσει αυτή την αγάπη, θα τη γράψει και θα τη χρωστάει. Όχι μόνο για την άλλη ζωή να αποδώσει και να ανταποκριθεί, αλλά και σε αυτή τη ζωή θα έρθει καιρός που θα έρθουμε κι εμείς στη δυσκολία αυτή και θα μας βοηθήσει και θα φωτίσει άλλους ανθρώπους να προσευχηθούν για μας όπως κι εμείς το κάναμε αυτό. Ό,τι σπείρουμε, τούτο και θα θερήσουμε. Ο Γεωργός πήρε σιτάρι, σιτάρι θα θερήσει. Μα άμα σπείρει ζυζάνια, αγκάθια θα θερήσει. Η γη αποδίδει στο Γεωργό ανάλογα με τη σπορά που της φυτεύει μέσα της. Πολλομάλλον ο Θεός, ο ζών Θεός, ο ετάζων καρδίας και νεφρούς που γνωρίζει τα κρυπτά των ανθρώπων, πόσο και πόσο θα αποδώσει δίκαια. Γι' αυτό, έχοντας τα μάτια της ψυχής ανοιχτά, να βλέπουμε την αλήθεια. Αυτή είναι η αλήθεια. Ας μη μας λανθάνει. Όταν κρατάμε την αλήθεια, δεν φοβούμεθα. Ο Πιλάτος, όταν ερωτούσε τον Χριστό μας και τον έλεγε ποιος είσαι και τόσα άλλα, και ότι έχω την εξουσία να σε απολύσω και εξουσία έχω να σε σταυρώσω, και λέει ο Χριστός μας ότι ούτε μία εξουσία θα είχε σε μένα εάν δεν σου ήταν δεδομένο από άνωθεν. Εγώ ήρθα να μαρτυρήσω τη αλήθεια. Και λέει ο Πιλάτος, τι εστιν αλήθεια? Και τότε βγήκε έξω ο Πιλάτος. Γιατί? Διότι δεν ήταν άξιος να ακούσει τι εστί αλήθεια. Γιατί την αλήθεια, για να τη γνωρίσει, πρέπει να γίνει άξιος ο άνθρωπος να τη γνωρίσει. Και η αλήθεια ελευθερώσει εμάς, λέει, από το ψεύδος και της απάτης της καταδίκης. Διότι όταν τα μάτια της ψυχής ανοιχθούν, θα δει την αλήθεια. Και η αλήθεια ποια είναι? Αυτό που λέμε, ότι πρέπει να αγαπήσουμε σωστά τον πλησίον. Όχι συνεφιασμένα, όχι με μικρόβια, όχι με παράσιτα, όχι με συμφέρον. Αλλά σήμερα η ανθρωπότητα έχει ανάγκη από μια γνήσια χριστιανική και ορθόδοξη αλήθεια και αγάπη. Δεν αγαπούμε σωστά. Διότι εάν αγαπούσαμε, θα φαινόταν από τα έργα μας.
Τα έργα μαρτυρούν ποια είναι η ζωή μας και ποιες είναι οι σκέψεις μας. Γι' αυτό, στην κρυφή εργασία μας, που πρέπει να έχει ο χριστιανός κρυφή εργασία πνευματική, ας μη μας λείπει το ουσιαστικό στοιχείο που λέγεται αγάπη ανιδιοτελής και ειλικρινής προς τους αδελφούς μας. Όχι μόνο προς τους ζώντας, αλλά και προς τους κεκοιμημένους. Και ο πόνος του άρρωστου και του απελπισμένου ανθρώπου και ο πόνος του καταδικασμένου στο κρατητήριο της καταδίκης του Θεού να μας γίνει και δικός μας πόνος. Και όταν μας γίνει δικός μας πόνος, ο Θεός θα μας θεραπεύσει. Σκέπασον για να σε σκεπάσει ο Θεός. Αδικήθητη και μην αδικήσεις. Νίκα το κακό με το καλό. Αυτός είναι ο Ευαγγελικός νόμος. Nececete încununează cu milă și cu îndurări, necece om